«Και με αυτό σκοπεύεις να πας στη δεξίωση του δημάρχου», μόρφασε ο Γεώργιος, εξετάζοντας τη σύζυγό του. Η Αλεξάνδρα βγήκε από την καρνταρόμπα ευχαριστημένη με τον εαυτό της. Προετοιμαζόταν για πολύ καιρό για αυτό το συναρπαστικό γεγονός, αγόρασε ένα ακριβό κοστούμι και παπούτσια που τέριαζαν, έκανε ένα απλό χτένισμα και ελαφρύ μακιγιάζ. Ήταν σίγουρη ότι ο σύζυγός της θα εκτιμούσε τις προσπάθειες της και θα της έλεγε πόσο υπέροχα έδειχνε. Ναι, με αυτό, μπερδεύτηκε η Αλεξάνδρα, το χαμόγελο έσβησε από το πρόσωπό της. Τι, κάτι δεν πάει καλά, τίποτα δεν πάει καλά. Κοίτα τον εαυτό σου στον καθρέφτη. Μοιάζεις με πολίτρια από την αγορά του μοναστηρακίου. Τουλάχιστον να είχε συμβουλευτεί κάποιον, τι να αγοράσεις για το σώμα σου, που δεν υπάρχει πια. Ο σύζυγος ήταν εκνευρισμένος και κοίταζε νευρικά το ρολόι του, δείχνοντας με όλη του την εμφάνιση ότι καθυστερούσαν. Πριν από ένα μήνα, ο Γεώργιος, επικεφαλής μιας γνωστής διαφημιστικής εταιρείας στην Αθήνα, έλαβε πρόσκληση από τον Δήμαρχο για επίσημη δεξίωση με αφορμή την ημέρα της πόλης. Ο Γεώργιος χρηματοδοτούσε ενεργά διάφορες εκδηλώσεις της πόλης, συμμετείχε σε φιλανθρωπικούς μαραθώνιους, και τώρα το όνομά του και το όνομα της εταιρείας του Ελληνική Διαφήμιση Plus ήταν γνωστά σχεδόν σε όλους τους Αθηναίους. Η επιχείρηση άνθιζε και ο Γεώργιος σκεφτόταν ήδη να ανοίξει υποκαταστήματα στη Θεσσαλονίκη και την Πάτρα. Με την Αλεξάνδρα ήταν παντρεμένοι 20 χρόνια. Η κόρη τους, η Δάφνη, αφού τελείωσε το σχολείο, πήγε να σπουδάσει στο Λονδίνο, όπου έγινε δεκτή σε ένα διάσημο πανεπιστήμιο. Ο Γεώργιος αμέσως αγόρασε ένα διαμέρισμα για την κόρη του, ευτυχώς, μπορούσε να το αντέξει οικονομικά. Λάτρευε την κόρη του, αλλά με τη σύζυγό του τα πράγματα ήταν χειρότερα. Τα τελευταία 2 χρόνια, ο Γεώργιος άρχισε να παρατηρεί ότι δεν σκεφτόταν καθόλου την Αλεξάνδρα ως ελκυστική γυναίκα. Όλο και πιο συχνά το βλέμμα του σταματούσε σε νέες και σίγουρες για τον εαυτό τους κοπέλες. Ο άνδρας είχε ακόμη και μια περιπέτεια με τη νεαρή γραμματέα του, αλλά αυτό ήταν ευχάριστο, τίποτα περισσότερο. Ακόμα έλειπε κάτι. Δεν υπήρχε εκείνη η σπίθα που τον κάλυπτε στα νιάτα του. Και τότε εμφανίστηκε η Νίνα, σαν μαγική νεράιδα από αρχαίο ελληνικό μύθο. Επανέφερε τον Γεώργιο στη ζωή. Γνώρισε την κοπέλα σε μία από τις πολυάριθμες εκδηλώσεις της πόλης, στην πλατεία Συντάγματος. «Σας ξέρω», χαμογέλασε απλά και ανοιχτά, πλησιάζοντάς τον. «Έχετε τη διαφημιστική επιχείρηση Ελληνική Διαφήμιση Plus, έτσι δεν είναι?» Ο Γεώργιος έχασε τα λόγια του. Κοίταζε με θαυμασμό αυτή την τολμηρή και εντυπωσιακά όμορφη άγνωστη. Κάπου μέσα του, ένιωσε μια ευχάριστη και ταυτόχρονα ανησυχητική αίσθηση. «Είμαι η Νίνα, εργάζομαι εδώ ως εθελόντρια», συνέχισε ελαφρά. «Και εσείς είστε ο Γεώργιος?» ξεστόμησε ο άνδρας, χωρίς να παίρνει τα μάτια του από την κοπέλα. «Θέλετε να σας κεράσω τη ρόπιτα?» Την έφτιαξαν οι φοιτητές από το Κέντρο Δημιουργικότητας. «Είναι καταπληκτικά νόστιμη. Ήδη δοκίμασα». Η Νίνα τράβηξε τον άνδρα μέσα από το πλήθος προς τα τραπέζια που ήταν στρωμένα κάτω από τις ελιές. Την επόμενη φορά συναντήθηκαν πάλι τυχαία, και πάλι σε μια εκδήλωση της πόλης. Όταν ο Γεώργιος είδε ανάμεσα στους καλεσμένους μια κοπέλα με ελαφρύ σαραφάν, που έμοιαζε με νύμφη από τοιχογραφία, η καρδιά του άρχισε να τραγουδά. «Νίνα!» φώναξε, πλησιάζοντάς τη μέσα από το πλήθος. «Είστε πάλι εδώ. Τι ευχάριστο να σας συναντήσω ξανά». Δεν προσπαθούσε καν να κρύψει τον ενθουσιασμό του. «Ναι», χαμογέλασε κοκέτα. «Περίεργο, αλλά και εμένα μου είναι ευχάριστο». Από εκείνη την ημέρα άρχισαν να βγαίνουν. Ο Γεώργιος ήταν στον 7ο ουρανό. Να το, αυτό το συναίσθημα, ήρθε ξανά σε αυτόν, όπως τα νιάτα του. Η σύζυγός του πρόσφατα έγινε 45 ετών,
η Αλεξάνδρα ήταν 2 χρόνια μεγαλύτερη από τον σύζυγό της. Τελευταία είχε παχύνει πολύ, από μια λεπτή γυναίκα 60 κιλών σταδιακά μετατράπηκε σε μια κυρία με βάρος γύρω στα 90. Η Αλεξάνδρα πάντα ήξερε ότι είχε τάση προς το πάχος, και για πολύ καιρό πάλευε με επιτυχία με αυτό, αλλά τα τελευταία χρόνια χαλάρωσε, και η ηλικία έπαιζε επίσης το ρόλο της. Το γεγονός ότι κάτι συνέβαινε με το σύζυγό της, η Αλεξάνδρα το παρατήρησε αμέσως. Έγινε κλειστός και σιωπηλός, και ακόμη κάπως σκεπτικός, σαν οι σκέψεις του να ήταν συνεχώς κάπου μακριά. Στην αρχή η σύζυγος τα απέδιδε όλα σε προβλήματα με την επιχείρηση, τα οποία ο σύζυγος επιτυχώς έλυνε. Σκεφτόταν ότι είναι κουρασμένος, η ηλικία, στο κάτω-κάτω, και η νευρική δουλειά με τους πελάτες. Για εκείνη ήταν εύκολο, κάθισε στο τμήμα της, συμψήφισε χρεώσεις και πιστώσεις, και είναι ελεύθερη. Η Αλεξάνδρα συνέχιζε να εργάζεται ως λογίστρια, αν και από καιρό θα μπορούσε να κάθεται στο σπίτι, το εισόδημα στην οικογένεια ήταν πολύ καλό. Αλλά όταν προσπάθησε αρκετές φορές να μιλήσει με τον Γεώργιο, να μάθει τι τον απασχολούσε τόσο, εκείνος την απέφυγε. Ερωμένη, τι άλλο θα μπορούσε να είναι, αποφάσισε η γυναίκα. Ειδικά τώρα που ο σύζυγος απομακρύνθηκε από εκείνη με κάθε τρόπο, κοιμόταν στο γραφείο, με τη σύζυγο ήταν αυστηρός και σκληρός, σαν με υφιστάμενο. Μέχρι να έχει αποδείξεις, η Αλεξάνδρα αποφάσισε να μην κάνει σκηνή και να μην ταλαιπωρεί το σύζυγο με ιστερίες. «Πρέπει να περιμένω», σκέφτηκε, «και να καταλάβω πόσο σοβαρό είναι αυτό που συμβαίνει με τον Γεώργιο». Μετά από 1 μήνα, η Αλεξάνδρα ήδη γνώριζε ότι ο σύζυγός της είχε ερωμένη, που μόλις είχε γίνει 20 ετών. Η κοπέλα, σύμφωνα με τους χαρακτηρισμούς που έδωσαν οι φίλες της, ήταν πονηρή και ανεδής, σχεδίαζε να αποκτήσει τον Γεώργιο ολόκληρο, μαζί με την επιχείρησή του. «Όχι, αυτό δεν θα γίνει», αποφάσισε η Αλεξάνδρα, που ήταν με τον σύζυγό της από την αρχή, από εκείνους τους καιρούς που δεν είχε χρήματα ούτε για καινούρια τζιν, και για δείπνο συχνά έτρωγαν μακαρόνια με τυρί. «Έτσι απλά σε αυτή την ανεδή δεν θα δώσω τον σύζυγο και την οικογενειακή επιχείρηση». Και πρόσφατα ο Γεώργιος της ανακοίνωσε με δυσαρεστημένο ύφος ότι τους προσκαλούν μαζί με τη σύζυγο στο Δημαρχείο για δεξίωση, πως με έχουν κουράσει με αυτές τις δεξιώσεις και τις επίσημες συναντήσεις. «Αλλά δεν μπορείς να αρνηθείς, δεν είναι τέτοιο το στάτους μου. Οπότε προετοιμάσου, για να φαίνεσαι αξιοπρεπής». Η Αλεξάνδρα, φυσικά, προετοιμάστηκε, αλλά αυτό που συνέβη την ημέρα της δεξίωσης, δεν το περίμενε με κανέναν τρόπο. Ο Γεώργιος της έκανε σκηνή, προφανώς μη θέλοντας να πάρει τη σύζυγο μαζί του. Θα μπορούσε απλά να πει ότι θα πάει μόνος του. Γιατί έπρεπε να με ταπεινώσει ακόμα μια φορά, σκεφτόταν η Αλεξάνδρα. Αλλά μετά την επόμενη φράση του συζύγου της, κατάλαβε τα πάντα. Γιατί ο Γεώργιος προκάλεσε αυτή τη φιλονικία, χρειαζόταν μια αφορμή για να πει στη σύζυγό του ότι την εγκαταλείπει. «Οπότε το θέμα είναι το βάρος μου ή μήπως η διάθεσή σου?» ρώτησε ήρεμα η Αλεξάνδρα. «Τι σχέση έχει η διάθεσή μου?» «Έγινες ανυπόφορη». «Εσύ η ίδια δεν το βλέπεις αυτό?» ύψωσε τον τόνο του ο σύζυγος. «Μου είναι δύσκολο να είμαι κοντά σου». «Μη φωνάζεις, δεν υπάρχουν κουφοί εδώ». «Και σε τι σε ενοχλώ τόσο πολύ, που δεν με αντέχεις πια?» συνέχισε η Αλεξάνδρα χωρίς περιττά συναισθήματα. «Φεύγω από σένα. Και δεν σκοπεύω να σου αναλύσω, εξηγώντας, πώς έγινες τόσο αποκρουστική για μένα. Μην ξεχνάς, είμαι ένας ευκατάστατος γνωστός άνθρωπος, με σέβονται ακόμα και οι πολιτικοί. Και εσύ πια είσαι δίπλα μου πρέπει να είναι μια αξιόλογη γυναίκα, έξυπνη, κόμορφη και νέα». «Και νέα», διευκρίνησε η σύζυγος, που τα ήξερε όλα. «Ναι, νέα. Τι κακό υπάρχει σε αυτό, και εγώ είμαι ακόμα νέος. Αλλά εσύ.
Τι να λέμε, τα καταλαβαίνεις όλα μόνη σου, Αλεξάνδρα? Ναι, καταλαβαίνω. Αποφάσισες να πας σε μια νέα και να προδώσεις τον άνθρωπο που ήταν μαζί σου από την αρχή. Σε βοηθούσα σε όλα, σε στήριζα όταν μόλις ξεκινούσες την επιχείρησή σου. Μαζί περάσαμε τόσες επιτυχίες και αποτυχίες. Αλλά προτιμάς τώρα να μην θυμάσαι εκείνους τους καιρούς. Ναι, είσαι σεβαστός, επιτυχημένος άνθρωπος, αλλά χάρη σε ποιον έγινες τέτοιος δεν θα το πεις, φυσικά. Πήγαινε, γιατί θα αργήσεις, σε περιμένει η πολιτική ελίτ, είπε μηδιώντας ειρωνικά η Αλεξάνδρα. Και για το διαζύγιό μας θα μιλήσουμε αργότερα. Τέτοιος σύζυγος δεν μου χρειάζεται και εμένα. Ο Γεώργιος έφυγε, και η γυναίκα, χωρίς να βγάλει το όμορφο κοστούμι της, κάλεσε ταξί. Κατευθύνθηκε στο γραφείο του συζύγου της, στη δικηγόρο του, με την οποία είχε κανονίσει συνάντηση. «Θα σας περιμένω, ελάτε οποιαδήποτε ώρα», απάντησε η δικηγόρος, όταν η Αλεξάνδρα της εξήγησε το λόγο της επίσκεψής της. Η Ελένη ήταν περίπου της ίδιας ηλικίας με την Αλεξάνδρα. Εργαζόταν για πολύ καιρό στην εταιρεία του Γεώργιου και είχε κάνει πολλά για να σώσει την επιχείρησή τους σε διάφορες καταστάσεις. Ο Γεώργιος πολλές φορές είχε προσπαθήσει να απολύσει την έμπειρη ειδικό, σχεδιάζοντας να προσλάβει κάποια νεότερη, αλλά η σύζυγός του τον είχε μεταπείσει. «Ελένη μου, όπως σας έλεγα και νωρίτερα, ο Γεώργιος τελικά αποφάσισε να χωρίσει. Ας συζητήσουμε τώρα τις λεπτομέρειες του διαχωρισμού της επιχείρησής μας», είπε η Αλεξάνδρα, μπαίνοντας στο γραφείο της δικηγόρου. «Κρίμα, ήσασταν τόσο αρμονικό ζευγάρι», αναστέναξε εκείνη. Για τον Γεώργιο ήταν απόλυτη έκπληξη το γεγονός ότι η Αλεξάνδρα αποφάσισε να πάρει για τον εαυτό της το μισό από όλα όσα της ανήκαν σύμφωνα με τον νόμο. «Είσαι στα καλά σου. Γιατί το χρειάζεσαι αυτό? Είσαι απλώς μια λογίστρια και δεν καταλαβαίνεις τίποτα από αυτή τη δουλειά», φώναζε ο Γεώργιος, πετώντας άλια. «Θα έπαιρνες τα λεφτά και θα ζούσες ήσυχα». «Όχι, δεν χρειάζομαι λεφτά, θα βγάλω μόνη μου, και περισσότερα από σένα. Και όσον αφορά το ότι δεν καταλαβαίνω, αγαπητέ μου, κάνεις μεγάλο λάθος. Όλα τα στάδια ανάπτυξης της επιχείρησης σου περνούσαν μπροστά στα μάτια μου και με τη βοήθειά μου, οπότε θα μοιράσουμε την εταιρεία, και αυτό δεν συζητιέται». Ο Γεώργιος ήταν αγανακτισμένος. Προσπάθησε να πείσει τη σύζυγό του, ακόμα και να την τρομάξει, αλλά όλα ήταν μάταια. Η Αλεξάνδρα ήταν αποφασισμένη να μοιράσει όλα όσα είχαν, μέχρι το τελευταίο λεπτό. «Όχι, το φαντάζεσαι», αγανακτούσε σε συζήτηση με τη φίλη της η Νίνα. «Σκαρφίστηκα ένα τόσο τέλειο σχέδιο. Τα είχα σκεφτεί όλα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Ξόδεψα τόση ενέργεια και χρόνο για να κατακτήσω έναν πλούσιο άντρα, και αυτή η παλιόγρια, η γυναίκα του, αποφάσισε να του τα πάρει όλα. Πες μου, πού είναι η δικαιοσύνη σε αυτόν τον κόσμο? Μετά το διαχωρισμό δεν θα μείνει τίποτα. Και η κορούλα του μετά θα ζητήσει το μερίδιό της, η μάνα της θα την επηρεάσει, σίγουρα». «Αλήθεια? Μα σου υποσχέθηκε ότι όλη η επιχείρηση θα μείνει σε αυτόν», απόρρισε η φίλη. «Τι σημασία έχει τι υποσχέθηκε? Τα γεγονότα λένε άλλα. Η πρώην του δεν ήταν τόσο χαζή όσο νόμιζε. Όχι, την καντεμιά. Παρακολουθούσα τις επισκέψεις και τις εμφανίσεις του για μήνες και έκανα τα πάντα για να βρεθώ στις εκδηλώσεις όπου πήγαινε ο Γεώργιος. Όλα πήγαιναν καλά, και τώρα αυτή η καταστροφή. Θα μπορούσα από όλους τους υποψήφιους για τον ρόλο του πλούσιου συζύγου να διαλέξω άλλον, είχα πολλούς στη λίστα μου». Η Νίνα σκεφτόταν σοβαρά να παρατήσει τον άτυχο εραστή, που έχασε μέσα σε μια μέρα το μισό της περιουσίας του. «Είναι τόσο νέα και όμορφη.
Μήπως δεν θα βρει κάποιον πιο τυχερό και εύπορο? Ο Γεώργιος ένιωσε ότι μόλις χώρισε και έγινε ελεύθερος από τα δεσμά του γάμου, η Νίνα ψυχράθηκε απέναντί του. Δεν ήταν πια τόσο ζωντανή και ανέμελη στις συναντήσεις, δεν του έλεγε λόγια αγάπης, δεν έκανε σχέδια για το μέλλον μαζί του. Και όταν της πρότεινε να μείνουν μαζί, προσκαλώντας την στο καινούργιο μεγάλο διαμέρισμά του, που αγόρασε αμέσως μετά το διαζύγιο, η Νίνα αρνήθηκε, εξηγώντας ότι είναι ακόμα νέα και δεν είναι έτοιμη για τόσο σοβαρές σχέσεις. «Πώς γίνεται αυτό, αγαπημένη μου? Όλα αυτά έγιναν για σένα, και το διαζύγιο, και αυτές οι δικαστικές διαμάχες για τη διανομή της περιουσίας και της επιχείρησης. Νομίζεις ότι ήταν εύκολο για μένα?» Πληγώθηκε ο Γεώργιος από μια τέτοια αντίδραση της αγαπημένης του. «Ορίστε! Εγώ δεν σου υποσχέθηκα τίποτα, ενώ εσύ μου υποσχέθηκες πολλά, και τώρα αποκαλύπτεται ότι με εξαπάτησες. Η επιχείρησή σου πάει περίπατο, από τα πλούτη με τα οποία καυχιώσουν ασταμάτητα, έχουν μείνει επίσης ελάχιστα», δήλωσε κοινικά η Νίνα. «Τώρα το παράκανες. Πολλά μου έχουν μείνει ακόμα, πίστεψε με, για μας τους δύο σίγουρα θα φτάσουν. Μην κάνεις σαν κακομαθημένη, σε αγαπώ τόσο πολύ. Λοιπόν τότε, ως απόδειξη της αγάπης σου, αγόρασέ μου ένα διαμέρισμα και ένα αυτοκίνητο τώρα, πριν παντρευτούμε, ώστε να είναι μόνο δική μου περιουσία. Και μετά, ίσως, θα συμφωνήσω να παντρευτώ μαζί σου». Και ο Γεώργιος, με φτερά από έρωτα και κάποιο άλλο ακατανόητο συναίσθημα, που έρχεται μόνο στους άνδρες σε ηλικία, όρμησε χαρούμενος να ικανοποιήσει τα καπρίτσια της αγαπημένης του. Ένα μεγάλο διαμέρισμα σε νεόδμητη πολυκατοικία στην Κηφισιά και ένα ακριβό αυτοκίνητο, μόλις 2 μέρες αργότερα, η Νίνα τα κατοχύρωνε στο όνομά της. Και μετά από 1 μήνα, παράτησε τον Γεώργιο. Τώρα στα σχέδια της για κατάκτηση ήταν ένας άλλος υποψήφιος, πιο πλούσιος και πιο αξιόλογος. Ο Γεώργιος πενθούσε για κάποιο διάστημα, αλλά τελικά βρήκε μια νέα σύζυγο, όχι τόσο πονηρή και φιλόδοξη όσο η Νίνα, αλλά επίσης με ενδιαφέρουσα εμφάνιση. Δεν τρεπόταν να τη δείξει στους φίλους και γνωστούς του. Σε δεξιώσεις στο Δημαρχείο και επίσημες συναντήσεις με την πολιτική ελίτ δεν τον καλούν πια, το στάτους του δεν είναι πια το ίδιο, και τα χρήματα έχουν μειωθεί σημαντικά.